Θα ανοίξω εγώ, μαμά. Γεια σου, αδερφέ Λότ, καλώς ήρθες. Καλημέρα και ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Αδερφέ Λότ, πέρασε μέσα, κάθισε. Να σου φέρουμε λίγο νερό να πιείς. Πολύ ευχαρίστως. Ορίστε, καλώς όρισες και ευχαριστούμε που βρήκες λίγο χρόνο για εμάς. Από εδώ η γυναίκα μου η Χριστίνα και οι δύο κόρες μου, Μελίνα και Λία. Αδερφέ Λότ, σε καλέσαμε για να σου πούμε πως το δικό σου παράδειγμα καθώς και άλλων μας βοήθησε κατά τη διάρκεια της μεγάλης θλίψης και... Λία, άσε τον αδερφό Λότ να πάρει πρώτα μια ανάσα. Σας βοήθησε κατά τη διάρκεια της μεγάλης θλίψης? Τότε δεν θέλω να χάσω ούτε λεπτό. Τότε ας τα πούμε τρώγοντας. Δημήτρη, ας κάνουμε μια προσευχή και φέρουμε το φαγητό μετά. Αμήν. Ήταν λίγες μέρες περίπου αφού είχε ξεκινήσει η μεγάλη θλίψη. Θυμάμαι πως ευχόμασταν συνέχεια για την καθοδηγία του Ιεχωβά και εκείνη την ημέρα Αμήν. Σάκη, όλα καλά. Ας τα λέμε. Έχουμε οδηγίες. Εσείς που ανήκετε στο πέμπτο όμιλο πρέπει να πάτε στο σπίτι της οικογένειας Μάρκο. Έχουν μια πολύ μεγάλη και ευρύχωρη αποθήκη και θα είστε άνετα εκεί όλοι σας. Θα περάσουμε τις επόμενες μέρες να σας δούμε. Με το που βγείτε από το σπίτι, μην γυρίσετε πίσω για τίποτα. Είναι βασική αυτή η οδηγία. Για κανέναν λόγο, με το που ξεκινήσετε, μην επιστρέψετε πίσω. Εντάξει, κατάλαβα. Δεν γυρνάμε πίσω. Πότε πρέπει να φύγουμε? Τώρα αμέσως φυσικά. Πάρτε τους σάκους έκτακτης ανάγκης και φύγετε. Τώρα, μαρούχα, έξτρα φαγητό, τα χρήματα, τα είχαμε αφήσει στη τράπεζα όπως μας είχατε πει και τώρα δεν έχουμε τίποτα. Χριστίνα, τίποτα άλλο δεν χρειάζεται. Οι οδηγίες είναι σαφείς και συγκεκριμένες. Ο καθένας απευθείας με τον όμιλό του. Δεν επιστρέφουμε πίσω για τίποτα. Πηγαίνουμε χωρίς καθυστέρηση εκεί. Προσοχή, γιατί πλέον οι αστυνόμοι όλης της χώρας μπορούν πολιτικά για να μην ξεχωρίσουν. Λία, Μελίνα, πάρτε τους σάκους σας, φεύγουμε. Εγώ λέω για καλό και για κακό να σταματήσουμε 2 λεπτά στη τράπεζα και να βγάλουμε λίγα χρήματα. Απλά να έχουμε. Ίσα ίσα θα δώσουμε και κάτι στην οικογένεια Μάρκου που θα μας φιλοξενήσουν. Μα ο Σάκης είπε... Είπε να πάμε κατευθείαν στην οικογένεια Μάρκου. Η τράπεζα είναι στον δρόμο, οπότε δεν βλέπω πού είναι το πρόβλημα. Καλά. Κορίτσια, εσείς για καλό και για κακό περιμένετε εδώ ήρεμες σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Αν είναι να μας υποπτευθούν, ας πιάσουν εμάς καλύτερα. Και εσείς, ό,τι και αν γίνει, στο αδερφού Μάρκου κατευθείαν. Εντάξει, μόνο κάντε γρήγορα. Αυτές είναι σίγουρα μάρτυρες. Κοίτα που βαλάνε αυτά τα σακίδια, όπως μας πληροφόρησαν από τα κεντρικά. Έτσι δεν είναι, κορίτσια? Βοήθεια! Σας παρακαλώ, βοήθεια! Πάμε κατευθείαν στο τμήμα. Βάλτε γρήγορα στο αυτοκίνητο. Κοίτα και εδώ. Κοίτα εδώ μέσα τι έχει. Έχει όλα τα χαρτιά τους. Ας στείλουμε γρήγορα ένα περιπολικό σε αυτή τη διεύθυνση να βρούμε ίσως και τους γονείς τους. Λία, Μελίνα, παιδιά, πού είστε? Δημήτρη, χάσαμε τα παιδιά. Το τρελαθώ, τα παιδιά. Πρέπει να γυρίσουμε σπίτι. Πρέπει... Χριστίνα, δεν καταλαβαίνεις. Μόλις παρακούσαμε μία εντολή από τον Θεό και κοίτα τι έγινε. Και θες να παρακούσουμε κι άλλοι? Έπρεπε να είχαμε πάει κατευθείαν στην οικογένεια Μάρκου. Σε παρακαλώ, ας προσπαθήσουμε να συγκεντρωθούμε και ας δούμε τι θέλει ο Ιεχωβά από εμάς. Σκέψου πώς έδρασε ο Λότ όταν ίσως δεν ένιωθε να τρέχει δίπλα του η γυναίκα του. Ο Ιεχωβά μας ζήτησε να πάμε κατευθείαν κάπου και εκεί θα πάμε. Μήπως δεν έχει τη δύναμη να τις προστατεύσει? Μήπως δεν τις διδάξαμε τόσα χρόνια πώς να μείνουν όσες ό,τι και αν συμβεί?
Ας εμπιστευτούμε στον Ιωχωβά αυτή τη φορά. Ξέρω, σου φαίνεται παράλογο. Το ίδιο και εμένα. Αλλά αυτό είναι που πρέπει να κάνουμε. Δεν συμφωνείς? Πόσες μέρες λες να έχουν περάσει? Εγώ λέω, ξέρεις, που 20. Κοίτα, κάθε φορά που νυχτώνει τραβάω και μια γραμμή, οπότε περίπου 2 μήνες είμαστε εδώ. Τόσο πολύ δεν το περίμενα. Σαν χθες μου φαίνεται όλα. Τουλάχιστον έχουμε μία την άλλη. Τι ωραία που ήταν όταν είχαμε ελευθερία, θυμάσαι? Ναι, τώρα σκέφτομαι όλα όσα μπορούσαμε τότε να κάνουμε και ίσως δεν κάναμε. Τώρα... Έλα, σκέψου θετικά. Λοιπόν, τι είναι αυτό που σου έχει μείνει στο μυαλό? Κάτι θετικό όμως. Ξέρεις, θυμάμαι τότε που μας επισκεπτόταν ο επίσκοπος περιοχής. Ποιον από όλους εννοείς? Βασικά όλοι. Απλά ιδιαίτερα μου έρχεται στο μυαλό εκείνος ο αδερφός που τον είχαμε λίγο καιρό πριν ξεκινήσουν όλα αυτά. Δεν θυμάμαι ακριβώς το όνομά του. Ψηλός, γκρίζα μαλλιά, με γυαλιά. Τη γυναίκα του νομίζω Μαρία την λέγανε, Ναι, θυμάμαι ποιον λες. Αυτό που δεν έτρωγε μετάλλια. Όταν μας υπηρετούσε, βαφτιστήκαμε ο Παύλος και εγώ. Και πριν από εμάς ο Σεραφίνος. Τι ωραία που ήτανε. Θυμάσαι που σχεδόν σε κάθε επικοινωνία με τον επίσκοπο κάναμε και ένα δράμα. Μου είχε αρέσει πολύ τότε που παίξαμε τον Σολομώντα. Τι πλάκα που είχε. Ναι, τι πλάκα που είχε ο Σεραφίνος που έπαιζε τον Σολομώντα. Και είχαμε μάθει τότε το πώς θα πάνε ο Ιωχωβάς στις προσευχές μας και πώς μας δίνει εκείνο σοφία. Ξέρεις, θυμάμαι και το άλλο δράμα που παίξαμε, τον άρρωστο κόσμο, που έδειχνε παραστατικά το πώς όλος ο κόσμος θα στρεφόταν ενάντια στη ψεύτικη θρησκεία. Και να σκεφτείς, είναι όλα αυτά που ζήσαμε πριν μερικές εβδομάδες. Πού να φανταζόμασταν ότι θα γίνουν όλα τόσο γρήγορα. Και η κόρη του Εφθάη, το θυμάσαι? Ναι, εσύ ήσουν η κόρη και εμείς ήμασταν τις φίλες σου. Τι πλάκα που είχε. Και εκεί πάλι μάθαμε πόσο σοβαρό είναι να κρατάμε τις εποχές μας, παρόλο που ίσως καμιά φορά να μην μας βολεύει. Ουφ, μου λείπουν όλοι, ξέρεις. Έλα, εσύ μου είπες να σκέφτομαι θετικά. Ας βρούμε και ας πούμε ένα ύμνο. Ποιος είναι ο αγαπημένος σου? Δεν έχω όρεξη για τραγούδι. Έλα, πες. Βασικά ξέρεις κάτι, ο αγαπημένος μου ύμνος ταιριάζει απόλυτα. Πάει κάπως έτσι, αν το θυμάσαι. Σκοτεινές είναι οι μέρες μας. Τι λες, δεν ταιριάζει Γάντι? Σωστά, αλλά ταιριάζει ολόκληρος ο ύμνος. Έλα, θα σε βοηθήσω κι εγώ. Πάμε από την αρχή. Γεννήσες κι εσύ? Ναι, ήταν λες και έψεραν άγγελοι μαζί μας. Ησυχία εκεί μέσα και ετοιμαστείτε να παρουσιαστείτε στον διοικητή. Λοιπόν, για να μην χάνουμε τον καιρό μας,
Σας φέραμε εδώ για να σας κάνουμε την ίδια πρόταση που κάναμε προς τους γονείς σας, τον Δημήτρη και τη Χριστίνα Γεωργίου, την οποία μπορώ να σας πω ότι έχει κάνει με μεγάλη χαρά. Ησυχία! Λοιπόν, η πρόταση είναι η εξής. Υπογράφετε αυτό το έγγραφο, η καθεμία το δικό της, και είστε κατευθείαν ελεύθερες να πάτε στο διπλανό δωμάτιο να συναντήσετε τους δικούς σας. Τι, αλήθεια, ευχαριστούμε πολύ. Μα εδώ λέει ότι παρετούμαστε από το θρήσκευμά μας. Ναι, και από μέσα σας μπορείτε να είστε ό,τι θέλετε, απλά υπογράψτε το αυτό και φύγετε. Τι λέτε? Όχι, δεν θα υπογράψουμε κάτι τέτοιο. Ούτε εγώ, αλλά ούτε και αδελφοί μου. Οι γονείς μας έμαθαν ότι δεν πρέπει να φοβόμαστε ανθρώπους που απλά μπορούν να πάρουν τη ζωή μας, αλλά να φοβόμαστε τον μόνο αληθινό Θεό, τον Ιεχωβά, που μπορεί να μας δώσει την αιώνια ζωή. Οπότε, ό,τι και αν επέλεξαν οι γονείς μας, εμείς είμαστε σίγουροι για το τι θα ήθελα να επιλέξουμε εμείς. Και εμείς επιλέγουμε τον Ιεχωβά. Τι, πώς το μάτε, ετοιμάστε σας για τη θανατική ποινή. Φυσικά, όπως ήδη υποπτεύησε αδελφέ Λότ, όλο αυτό με τους γονείς μας το ότι υπέγραψαν ήταν ένα πολύ μεγάλο ψέμα. Εκείνοι βρίσκονταν τότε ακόμα ασφαλείς στην αποθήκη του αδελφού Μάρκου. Απίστευτο! 2 μικρά κορίτσια να έχουν τόσο θάρρος. Αυτό σημαίνει ότι είχατε καλή εκπαίδευση από τους γονείς σας. Τελικά παντού ακούω σχεδόν το ίδιο. Οι οικογένειες που λίγο πριν τη μεγάλη θλίψη ήταν σωστά εκπαιδευμένες, τα κατάφεραν παρά τις δυσκολίες. Ναι, εκείνη την περίοδο είδαμε τελικά πού ωφέλησαν όλες οι οδηγίες και η εκπαίδευση που μας είχε δώσει ο Ιεχωβά μέσω του πιστού και φρόνιμου δούλου. Είδαμε τι ρόλο έπαιξε η οικογενειακή λατρεία. Ακόμα και οι ίδιοι που μας είχατε μάθει, μας έδωσαν την ειρηνία που χρειαστήκαμε. Και τα γραφικά παραδείγματα μέσα από την Αγία Γραφή που μελετούσαν. Εκείνη τη στιγμή που το χρειάζεσαι, ο Ιεχωβάς σου δίνει αυτό που χρειάζεσαι. Και τώρα